6-7. 6-7. 6-7, 6-7, 6-7, 6-7. Σταματάτε να το λέτε αυτό. Θα σταματήσετε όταν φτάσετε σε ηλικία 67, κύριε Χριστόφορε. Κύριε, πόσο κάνει 6x7? Παύλο, μην ξεκινήσεις, και πεις αστείο 6-7, μην ξεκινήσεις. Δεν θα το πω, απλά απαντήστε μου. 6x7 κάνει 42. Ποια χρονιά θα έχουμε σε 41 χρόνια? Ποια χρονιά θα έχουμε σε 41 χρόνια? Δεν Λοιπόν, ξέρεις, ξέρεις. 2026 συν 41 μας κάνει 2067. 6-7. Γιατί είπατε όλοι 6-7? Τιμωρία στο διευθυντή, στον κύριο Πέτρο.